τις καταθέσεις, ας πούμε. Εδώ μπήκε στο τραπέζι ότι μπορεί να γίνει και κούρεμα. Τι λέτε? Αυτό δεν είναι ένας εκβιασμός? Εσείς τι λέτε στους εκβιασμούς, να απαντάμε ναι μάλιστα, ναι σε όλα? Το ναι σε όλα είναι η απαρχή μιας διολίσθησης σε έναν γκρεμό, σε έναν κατήφορο αναξιοπρέπειας και διαρκούς επιδείνωσης των συνθηκών ζωής του λαού μας. Και δεν έχουμε δικαίωμα να πούμε ναι σε κάτι τέτοιο. Έχουμε υποχρέωση να παλέψουμε και να υπερασπιστούμε αυτά που είναι κεκτημένα και κατοχυρωμένα. Γιατί η κυρία Παπαδάκου και η κυρία Κουσουλέ, σε άλλες εποχές κάποιοι πάλεψαν, έδωσαν την ελευθερία τους, έδωσαν τη ζωή τους την ίδια, για να είναι κατοχυρωμένα αυτά τα δικαιώματα που σήμερα εμείς αξιώνουμε να εφαρμοστούν. Για τις καταθέσεις, απαντήστε μου σε αυτό, γιατί απόψε είναι μια κρίσιμη βραδιά. Ακόμα και τώρα υπάρχουν άνθρωποι σε ATM έξω. Εγώ ερχόμενοι τους είδα, κυρία Πρόεδρε. Θέλω να μου πείτε, εγγυάστε τις καταθέσεις των ανθρώπων? Κοιτάξτε, κυρία Παπαδάκου, εγώ βλέπω πάρα πολλά χρόνια τώρα τους ανθρώπους που ψάχνουν στα σκουπίδια, τις ουρές των ανθρώπων στα συσίτια και δεν είδα τόσο μεγάλη ευαισθησία από εκείνους οι οποίοι τώρα βλέπουν ανθρώπους στα ATM. Θα σας πω όμως ξεκάθαρα, γιατί θέλω να είμαι σαφής. Βεβαίως. Η ελευθερία και η δημοκρατία και τα δικαιώματα είναι πολύτιμα πράγματα, είναι ανεκτήμητα, δεν αποτιμώνται σε ευρώ. Δεν αποτιμώνται σε κανένα νόμισμα, για την ακρίβεια. Και για αυτά καλούμαστε να παλέψουμε. Ας μην ευτελίζουμε αυτόν τον αγώνα που είναι ιστορικός και υπαρξιακός και δεν είναι αγώνας για τις καταθέσεις. Είναι αγώνας για την ύπαρξη της κοινωνίας μας και είναι αγώνας και για το υπαρξιακό περιεχόμενο και της Ευρώπης. Είναι αγώνας για το αξιοβίωτο της ζωής των λαών, των κοινωνιών και των επόμενων γενεών. Αυτοί που θέλουν να το ευτελίσουν σε έναν αγώνα για τις καταθέσεις είναι αυτοί που δεν εκπροσωπούν βεβαίως εκείνους που αγωνιούν για τη ζωή τους. Είναι αυτοί που εκπροσωπούν εκείνους που αγωνιούν για όσα ενθυλάκωσαν. Αλλά θέλω να σας πω κάτι, ότι αυτή τη στιγμή... Αν θα μπορέσουμε να χαράξουμε έναν άλλον δρόμο, να πάρουμε τη ζωή μας στα χέρια μας. Ξαναλέω, είναι αυτό που εισπράττω και πιστέψτε με, το εισπράττω από πάρα πολλούς ανθρώπους. Αυτό το επίπλαστο το οποίο επιχειρείται να δημιουργηθεί, μία αγωνία για τις καταθέσεις μόνο, είναι μία απόπειρα να ενσταλλάξουν στις ψυχές των ανθρώπων αυτή την ανασφάλεια και αυτόν τον πανικό. Και το γεγονός ότι κάποιοι επέβαλαν συνθήκες και τραπεζικής οικονομικής ασφυξίας, προφανώς εκεί κατατείνει. Εγώ όμως αυτό που πιστεύω ότι οι πολίτες θα λάβουν πολύ σοβαρά υπόψη τους είναι ότι όλες οι ανατροπές και όλες οι μεγάλες αλλαγές στην ιστορία της ανθρωπότητας έγιναν όταν οι λαοί πίστεψαν στις δυνάμεις τους για το ένα ή το άλλο από όλα αυτά τα οποία κανείς δεν σας εγγυάται ούτε με το ναι, κυρία Παπαδάκου και κύριε Κουσουλέ. Να ρωτήσω, διότι αυτό θα σας όταν ρωτούσα. έχουμε φτάσει σε μια Ευρώπη, ακούστε με μισό λεπτό, γιατί έχει σημασία. Έχει μία σημασία, κυρία Παπαδάκου. Πείτε, κύριε. Κατά το ευρωπαϊκό θεσμικό πλαίσιο, εάν εφαρμοστεί, οι καταθέσεις όλες είναι εγγυημένες. Κατά το ευρωπαϊκό θεσμικό πλαίσιο επίσης, επιτρέψτε μου, όποιος έχει παραπάνω μπορεί να επιχειρηματολογήσει και για το παραπάνω. Κατά το ευρωπαϊκό θεσμικό πλαίσιο είναι επίσης εγγυημένο ότι αυτό που συμβαίνει σήμερα εναντίον του ελληνικού πληθυσμού και αυτό που έγινε το 2013 εναντίον του κυπριακού λαού δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει. Είναι παραβίαση του ευρωπαϊκού θεσμικού πλαισίου. Αυτό που γίνεται σήμερα είναι εχθροπραξία και αυτό που έγινε το Μάρτιο του 2013. Έγινε μία φορά και το επέτρεψε η ελληνική κυβέρνηση το 2013.